Το νέο νομοσχέδιο με τίτλο «Τροποποιήσεις στον κώδικα πολιτικής δικονομίας» καταργεί την εξέταση των μαρτύρων σε όλες τις αστικές και εμπορικές δίκες. Στο εξής θα κατατίθενται υπεύθυνες δηλώσεις, δηλαδή χαρτιά χωρίς καμία αξιοπιστία που θα συντάσσονται στα δικηγορικά γραφεία και θα καθορίζουν ποιος έχει δίκιο. Επίσης, το νέο νομοσχέδιο διευκολύνει τους πληστηριασμούς των ακινήτων των οφειλετών. Αυτά στο εξής θα εκτιμώνται στην εμπορική τους αξία, που είναι ελάχιστη στην περίοδο της κρίσης, και όχι στην αντικειμενική τους, με βάση την οποία φορολογούνται φυσικά οι πολίτες. Τέλος, προβλέπει ότι οι τράπεζες θα εισπράττουν πρώτες τα χρήματα των πληστηριασμών και όχι το δημόσιο ή οι εργαζόμενοι, όπως γινόταν μέχρι σήμερα. Αυτό θα έχει ως αναπόφευκτο αποτέλεσμα την περαιτέρω αύξηση της φορολογίας και τη βλάβη οικονομικά αδύναμων ανθρώπων. Ευτυχώς, υπάρχει ακόμη χρόνος για να το σταματήσουμε.